أبنائي صباح الخير للجميع، ونعمة وبركة ربنا تكون معكم. اليوم سعادة سفيرة اليونان وعيد اليونان بالاستقلال بالحرب العالمية الثانية، فجرى التقليد الكنسي إنه يكون دوكسولوجية، صلاة شكر لربنا. فيا ريت مين بحب إنه يبقى معنا لهاي الصلاة تكراما لدولة اليونان الشقيقة، وبالتالي بعد الدوكسولوجية رح ننزل على القاعة. كلمة ساشكيخرونيا بولا. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολιτεύμα. Της σκέπης σου παρθένε ανυμνούμεν τας χαρίτας ίνος φωτοφόρον νεφέλιν εφαπλής υπερενιάν και σκέπης των λαών σου αέρος εκ πάσης των εχθρών επιβολής σε γαρσκέπην και προστάτην και βοήθων και εκτιμε θαυόντεσι. Δόξα της μεγάλης σου αγνή, δόξα τη Θεία σκέπη σου, δόξα τη προσήμας σου προμηθεία άχραντε. Χαίρε και χαριτωμένη Θεότο και Παρθένε, εξού γαράν ετήλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, φωτίζον τους εν σκότη, εφραίνου και εσύ πρεσβύτα δίκαιε, δεξάμενος εν αγκάλες των ελευθερωτήν των ψυχών ημών, χαριζόμενον ημίν και την Ανάσταση. Υπερμάχο στρατηγότα νικητήρια, ως διτρωθήσα των δύνων
Son
ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου, δοιομηθά σου, υπάκουσον και ελέησον. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Πατριάρχου ημών Θεοφύλου και του Αρχιεπισκόπου ημών Χριστοφόρου. Ιστολα eti despota. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών, επιπλέον συνεργήσε και κατεποδώσε αυτούς εν πάση. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Έτσι δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ηρωικός αγωνισαμένων και εν δόξος πεσόντων, εν της του ιερής του έθνους ημών αγώς υπάλλετε και επεσχάτων, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπλη μέλημα εκουσιόντε και ακουσιών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη, αιώνια αυτόν η μνήμη. Έτσι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην, και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμένη και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς, εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Τη δεόμεθα και υπέρ του εισάκουσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Αμήν. Άτων της γης και το εν θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γένου ημιν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών, και ελεήσον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέλμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Kyrie eleison. Ευχαριστούμεν Σοι, Κύριε ο Θεός ημών, ότι και αύθη επί την εύσημον ταύτην ημέραν ήγαγες ημάς, επί νίκιον οδύν Σοι αναπέψε το ευεργέτη και σωτήρι ημών, ιδού γάρι άρχοντες ημών και πάσα συναγωγή λαού επί το αυτό συναχθέντες, ανάμνησιν επιτελούμεν έργου θαυμαστού και μεγάλου,
η δεξιά σου εργάσετο εν τες ημέρες ημών, εις ένδειξην ότι η ημέρα Κυρίου επί πάντα υβριστή και υπερήφανον και η ημέρα πτώσεως επί πάντα υψηλών και μετέωρων. Τους γάρ ενδόξους συνετάραξας με τα ισχύος και τους υψηλούς τη ύβρη συνέτρεψας με τα δυνάμεως. Δια τούτο, Κύριε, σήμερον της ενέσεώς σου πλήρης ημών πάσα η γη και εν ευγνωμοσύνη και αγαλιάση βοόμενση. Τα σοδού σου, Κύριε, γνώρισον ημίν και τα στρίβου σου δίδαξον ημάς. Νομοθέτησον ημάς εν τη οδό σου και οδήγησον πάντας τους άρχοντας και των λαών επί την αληθιάν σου, ότι πολλοί κυκλώθεν οι εχθροί ημών και μακάριος ο λαός, ο εστί βοηθός Κύριος ο Θεός αυτού, έτι δε και υπέρ των ψυχών των μακαρίων, των μαρτύρων αδερφών ημών δεόμεθά σου, των δε εν πολέμο πεσόντων, των δε ανερεθέντων και των εν εχμαλωσία και εξορία τελειωθέντων, ή να αυλιστώσιν εν αγαθείς και αναπαύονται με τα δικαίων και ή να τα οστά αυτών ως βρετάνοι ανατέλει, όπως αν οι τεζόντες και οι επελπίδοι Αναστάσεως και κοιμημένοι ευχαριστήριον ένων και δοξολογίαν σοι αναπέλπομεν, το Κύριο, το κρατεό βασιλεί των αιώνων εις τους αιώνας. Αμήν. Υπεραγία Δέσποινα Θεοτό και σώσιες και επιφρούρη φύλατε πάντας ημάς, την τιμιωτέρα των χερουβίμ, και αν ταξιότερα να συγκρίνει τον Σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομ. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον, Κύριε δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αΐν και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Αγία ευλόγησον. Χριστός ο αληθός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, τη χάριτη του Παναγίου και ζωοδόχου τάφου, προστασίες των επουρανίων θείων νεωρών δυνάμεων οσωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων μαρτύρων, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, και πάντως σου των Αγίων, ελεήσε και σώσον ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμου Θεός. Δεσπότην και αρχιερέα ημών, Κύριε φυλάτε εις πολλάτη δεσπότα, εις πολλάτη δεσπότα, Είσαι Κύριος ο Θεός των μακαριότατων, θειότατων και Παναγιώτατων Πατέρα ημών και Πατριάρχη της Αγίας Πόλεως Ιερουσαλήμ και πάσης Παλαιστίνης, Κύριον Θεόφιλον των Τρίτων, Κύριε φύλατε αυτόν εις πολλά έτη, εις πολλά έτη,
των Αγίων Πατέρων ημών, Kyrie Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώνσον ημάς. Αμήν. Αμήν. Χρόνια πολλά, ζήτω η Ελλάδα. Ελάτε να προσκυνήσετε το Σταυρό και να πείτε: Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με βιά με κατηγεί. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω. Χρόνια πολλά. Ορίστε, κύριε Πρέσβη. Σεβασμιότατε, εξοχότατε κύριε Πρέσβη της Δημοκρατίας της Κύπρου, αγαπητές συμπατριώτισσες, αγαπητοί συμπατριώτες, είναι η πρώτη φορά για μένα που βρίσκομαι ανάμεσά σας και γιορτάζω την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου και νιώθω ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά από καρδιάς και να σας αναγνώσω το μήνυμα του Υφυπουργού Εξωτερικών, κυρίου Γιώργου Κότσιρα. Αγαπητές συμπατριώτισσες, αγαπητοί συμπατριώτες, Ελληνίδες και Έλληνες, η σημερινή επέτειος του Όχι αποτελεί μία ημέρα μνήμης και υπερηφάνειας για τον ελληνικό λαό, ο οποίος την 28η Οκτωβρίου 1940 όρθωσε το ανάστημά του και με εθνική ομοψυχία και ενότητα αγωνίστηκε ενάντια στις δυνάμεις του άξονα. Σήμερα τιμάμε όσους πολέμησαν και θυσιάστηκαν για την ελευθερία μας, γράφοντας μία από τις πιο ένδοξες σελίδες της νεότερης ελληνικής ιστορίας, το έπος του 40, και προασπίζοντας τις θεμελιώδεις και διαχρονικές αξίες του ελληνισμού, όπως η δημοκρατία, η ελευθερία, η ανεξαρτησία και η δικαιοσύνη. Η διεθνής κρίσιμη και ρευστή περίοδος που διανύουμε καθιστά εξαιρετικά επίκαιρη την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου, φέρνοντας στο προσκήνιο αυτές τις διαχρονικές και πανανθρώπινες αξίες που ενέπνευσαν τους προγόνους μας και εξακολουθούν να εμπνέουν τους Έλληνες απανταχού της γης. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ άλλοτε, καλούμαστε να αναδείξουμε από κοινού τα διαχρονικά μηνύματα της 28ης Οκτωβρίου, αυτά τα ιδεώδη και τις αξίες που αποτελούν τα σταθερά σημεία αναφοράς και την πυξίδα του έθνους μας. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι ο διάλογος, η διπλωματία και η δημοκρατία, λέξεις ελληνικής προέλευσης, αλλά με οικουμενική σημασία, αποτελούν τις κατευθυντήριες αρχές της Ελλάδας στη θητεία της ως μη μόνιμου μέλους του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών για την διετία 2025-2026. Είμαστε υπερήφανοι για τους Έλληνες της Διασποράς, που είναι αναμφισβήτητα οι καλύτεροι πρεσβευτές μας πέρα από τα σύνορα της μητέρας πατρίδας, καθώς όχι μόνο προβάλλουν τον ελληνισμό ως κυβωτό οικουμενικών αξιών, αλλά και συμβάλλουν ουσιαστικά στην προάσπιση εθνικών συμφερόντων και στην προβολή της εικόνας της Ελλάδας διεθνώς. Η ενδυνάμωση του ελληνικού στοιχείου ανά τον κόσμο, καθώς και των δεσμών με τους αποδήμους, αποτελεί για εμάς ζήτημα εθνικής προτεραιότητας. Με αυτό το όραμα προχωρήσαμε στο Υπουργείο Εξωτερικών στη δημιουργία του Στρατηγικού Σχεδίου για τον Απόδημο Ελληνισμό 2024-2027, ενός ολοκληρωμένου σχεδίου για τους Έλληνες της Διασποράς με σαφή στοχοθεσία και δράσεις. Αγαπητές συμπατριώτισσες, αγαπητοί συμπατριώτες,
Σε μια εποχή που οι προκλήσεις για την ειρήνη και την ασφάλεια είναι πολυδιάστατες και πιο πολύπλοκες από ποτέ, η Ελλάδα αποτελεί πυλώνα σταθερότητας, παραμένοντας πάντα πιστοί στις αξίες για τις οποίες πολέμησαν και θυσίασαν τη ζωή τους οι ήρωες που τιμάμε στη σημερινή επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Σήμερα καλούμαστε όλοι οι Έλληνες να προχωρήσουμε μπροστά με εθνική ενότητα, δημιουργικότητα και αυτοπεποίθηση για την επίτευξη των εθνικών μας στόχων και για ένα καλύτερο και πιο δίκαιο κόσμο για τις επόμενες γενναίες. Ζήτω η 28η Οκτωβρίου. Χρόνια πολλά σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες.